Μπαίνοντας η τροφή από εδώ, περνάει, φτάνει μέχρι το τέλος, χωρίς να παρθούν αυτά που πρέπει και να αποδομηθεί. Όπως η βενζίνη. Η βενζίνη είναι παγιδευμένη ενέργεια. Μπορώ τη βενζίνη να τη ρίξω κατευθείαν στον κινητήρα? Όχι, γιατί δεν μπορεί να κάνει. Πάρουμε φωτιά. Πρέπει να πάει πού? Στο ρεζερβόρ και από εκεί να περάσει, να πάει στα σωληνάκια, να πάει στον κινητήρα και μένω έτσι παρόμοιο, να το πω έτσι, μηχανισμό να γίνει ανάφλεξη. Στην ουσία η βενζίνη γιατί πρέπει να μπει στον κινητήρα? Να καεί. Για να απελευθερωθεί, να αποδεσμευθεί η ενέργεια που υπάρχει για να έχω τι μετά εγώ? Μηχανική κίνηση, όπως και τα κύτταρά σας. Για ποιο λόγο πρέπει εδώ, ειδικά στο λεπτό έντερο, γίνεται αποδέσμευση της ενέργειας και στο τροφών? Όταν γίνεται βλωμός, στις λάχνες και στις κρύπτες, θα δείτε σε λίγο. Και εδώ πέρα γίνεται και όταν τρώμε λογικά, μετά που θα φάτε, αν είστε υγιείς, θα πρέπει να είστε fit και σε γρήγορση και ξύπνοι. Όταν κάποιος τρώει και μετά το φαγητό τον παίρνει ο ύπνος, σημαίνει δύο πράγματα. Αυτό που έχει φάει είναι για να... και η ποσότητα που έχει φάει είναι για να... Δεν ξέρω για εσάς, στα προγράμματα το λέω στους συμμετάσχοντες, μετά το φαγητό είναι που ξυπνάει το μυαλό μου. Γιατί λογικά πρέπει όσο πιο γρήγορα να αποδεσμευτεί αυτή, να ελευθερωθεί αυτή η ενέργεια, αυτή η βενζίνη, να πάει στον κινητήρα για να έχω τι? Ενέργεια. Να μπορώ να κινηθώ. Έχει πιάσει ποτέ νεκρό, η νεκρή είναι παγωμένη. Γιατί είναι παγωμένη? Γιατί τα κύτταρα δεν παράγουν θερμότητα. Θερμική ενέργεια, χημική ενέργεια, κινητική, μηχανική, ορμονική, ενδοκρινική. Πάση φύσεως. Σας είπα χθες ότι ο εγκέφαλος καταναλώνει το 30 με 40% τις 2,5 με 3.000 θερμίδες που τρώτε. Ένας μυς που δεν κινείται, ο εγκέφαλός σας μόνο. Φανταστείτε τι δυναμικές και αναγκαιότητες έχει το σώμα σας. Και αυτό γίνεται στο στομάχι. Το στομάχι με έναν υπέροχο τρόπο κάνει ένα ωραίο μασάζ στο φαγητό. Το κατεβάζει εδώ τον πυλωρό, έρχεται στο δεκατάχτυλο στη απελευθερώνονται πολλές εκκρίσεις που δεν είναι επί του παρόντος, γιατί ξέρω ότι αν αρχίσω να σας μιλάω έτσι, εκτός από τη συνάδελφό μου, η άλλη θα κάνει την πυκνοθεραπεία. Δεν υπάρχει περίπτωση να καταλάβετε, οπότε το αφήνω, αλλά στην νύστιδα του εντέρου και σε ένα μέρος του ηλαίου είναι που γίνεται, ειδικά στην νύστιδα, η απορρόφηση αυτών των ουσιών, των βιταμινών, των ενζύμων και οτιδήποτε άλλο, των αμινοξέων, για να μπορέσει να έχει το σώμα σας αυτό που χρειάζεται. Και όταν έχω μια καλή ισορροπία, έχω μια ισορροπία στο συμπαθητικό και στον παρασυμπαθητικό τόνο και έχει πολύ μεγάλη σημασία γιατί το φαγητό ελέγχεται από τον εγκέφαλό σας. Τα πάντα όπως σας είπα χθες ελέγχονται από το κομμάντο εδώ πέρα. Κομμάντο τσεντράλε. Όταν δεν υπάρχει αυτό, έχω παραδείγματος το στρες, έχω πολλά προβλήματα. Σας έχει τύχει αν έχετε στρες, το πρώτο πράγμα που λέτε είναι το στομάχι σφίγγει. Αυτό το σφίξιμο το στομάχι είναι πολύ περισσότερο στη φυσιολογία του απλώς ένα απλό σφίξιμο. Περιέχει πολύ παραπάνω. Πρέπει να υπάρχει κατάλληλη οξυδραστική ισορροπία. Το στομάχι σας κανονικά το pH, parts per hydrogen, πρέπει να είναι εδώ. 1 με 3. Των περισσότερων είναι πάνω από 5 με 6, πάει προς να γίνει αλκαλικό από τις τροφές που τρώτε. Και υπάρχει έτσι μια καλή περίπτωση να περάσουν πολλοί εχθροί μέσα σας. 1 με 3 είναι σχεδόν όξινο αυτό. Ξύδι σκέτο. Και με αυτόν τον τρόπο τι πετυχαίνει ο οργανισμός εδώ πέρα? Όλοι οι εχθροί οι οποίοι έχουν μπει να σκοτωθούν εδώ πέρα. Κατανοητό. Οι τροφές που τρώτε όμως κάνουν άλλα πράγματα. Και έχουμε προβλήματα όταν η ακιδικότητα, η οξυδραστική ισορροπία ανεβαίνει, χαλάει γενικά. Μετά μπαίνουμε εδώ στο δεκαδάχτυλο τις μεμβράνες που έχουμε. Ανάλογα με το αν έχουμε θετικό ή αρνητικό ισοζύγιο, έχουμε τα ανάλογα προβλήματα και εκφράσεις στις αρρώστιες. Έχουμε, βλέπετε, χαμηλή παραγωγή ή παρουσία βακτηριδίων ή υψηλή. Και ο Λουίς Παστέρ, ο πατέρας της μικροβιολογίας, στο μικροκράματό του είπε, παραδέχτηκε ότι δεν ήταν μικρόβια από το πρόβλημα. Είναι το τερέν που βρίσκουν για να παίξουν μπάλα. Ανάλογα που θα βρουν. Εάν το νοσοποιητικό σας σύστημα εδώ πέρα είναι καλός φραγμός, ή έχει μια επιτρεπτικότητα όπως λέμε και μετά αυξάνουν και γίνονται δυνητικά παθογόνα και από συμβίωση έχουμε ελληνική λέξη δυσβίωση.